ποιες οι νέες εξελίξεις, κύριε Παπαδόπουλε, καθώς χθες με νέα ανάρτησή του ο Υπουργός αναφέρει ότι σκέφτεται να έρθει στη Δράμα. Βεβαίως, ναι. Ενημερωθήκαμε και εμείς από τη διοίκηση του νοσοκομείου ότι μετά από κάλεσμα του Συλλόγου της Ένωσης Νοσοκομιακών Γιατρών Δράμας, ο Υπουργός Υγείας έχει την πρόθεση να επισκεφτεί το νοσοκομείο της Δράμας. Με την επικοινωνία που είχαμε με τη διοίκηση που έκανε το μεσολαβητή μεταξύ εμάς και τον Υπουργό Υγείας, ζήτησε να διαβεβαιώσουμε ότι ως Σωματείο Εργαζομένων δεν θα προκληθούν επεισόδια και ότι εμείς πρέπει να διασφαλίσουμε την ειρηνική διαδήλωση. Εμείς απαντάμε ότι από την πρώτη στιγμή η δικιά μας πρόθεση, ακόμα και την πρώτη φορά που ήρθε ο Υπουργός, ήταν να διαδηλώσουμε ειρηνικά. Αυτό που έγινε στην κινητοποίηση, για να πούμε την αλήθεια, ότι είμαστε με τα πόδια στο πάτωμα και όχι με το κεφάλι στο πάτωμα και τα πόδια στον αέρα, είναι ότι εμείς προσπαθήσαμε, αυτοί που οι διαδηλωτές που ήμασταν στην είσοδο του νοσοκομείου, να συναντήσουμε τη συγκέντρωση που βρισκόταν στο προαύλιο χώρο του νοσοκομείου. Και εκεί έγινε η απαγόρευση από την αστυνομία και στην προσπάθειά μας να κάνουμε ένα βήμα δεχτήκαμε επίθεση από τις αστυνομικές δυνάμεις, που νομίζω εγώ δεν είχε κάποιο νόημα να γίνουν έτσι, γιατί μετά από 1/4 και μετά από επανειλημμένα ζητήματα που το ζητούσαμε να αποχωρήσουν οι αστυνομικές δυνάμεις, όντως αποχωρήσανε. Όντως οι διαδηλωτές βρεθήκαμε στο προαύλιο χωρίς να δημιουργήσουμε κανένα πρόβλημα και επί μία ώρα περιμέναμε τον Υπουργό, μέχρι και τη στιγμή που είδαμε την ανάρτησή του ότι δεν θα επισκεφθεί το νοσοκομείο της Δράμας. Να πω πάνω σε αυτό ότι εδώ υπάρχει από την πλευρά του Υπουργείου μία στοχοποίηση στο πρόσωπό μου και στους εργαζόμενους και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου των Εργαζομένων. Εμείς δεν είμαστε ούτε τραμπούκι, δεν είμαστε αχαήρευτοι όπως μας αποκάλεσε. Η μόνη πρόθεσή μας ήταν να συναντήσουμε... Μιλάτε για δηλώσεις, αναρτήσεις, τοποθετήσεις του Υπουργού Υγείας, έτσι? Βεβαίως, του Υπουργού Υγείας. Δεν είχαμε καμιά πρόθεση να δημιουργήσουμε, όπως είπαμε, εμείς θέλαμε να διαδηλώσουμε αγωνιστικά μεν, να φωνάξουμε τα συνθήματά μας, να πούμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε ως εργαζόμενοι και στο τέλος να συναντηθούμε και με τον Υπουργό. Και αυτή τη φορά που θα έρθει ο Υπουργός, εμείς θα βρεθούμε, οι εργαζόμενοι δηλαδή, δεν θα καλέσουμε στην είσοδο του νοσοκομείου, αλλά θα βρεθούμε στο προαύλιο να υποδεχτούμε ως εργαζόμενοι και να συναντηθούμε με τον Υπουργό. Δεν μπορούμε βεβαίως, και αυτό μεταφέραμε στον Υπουργό, να απαγορεύσουμε κανένα να διαδηλώσει στην είσοδο του νοσοκομείου. Αυτό που ζητάμε εμείς από τον Υπουργό είναι να ζητήσει ένα συγγνώμη στο πρόσωπό μας. Προσωπικά δέχομαι απειλές από διάφορους μετά τη στοχοποίηση του ίδιου του Υπουργού. Μισό λεπτό. Όταν λέτε δέχεστε απειλές, τι εννοείτε? Υπάρχουν μηνύματα στο διαδίκτυο. Δεν θέλω να μπω στους χαρακτηρισμούς στο πρόσωπό μου, πολλούς, δεκάδες, με βριστικούς και να δείτε τι θα πάθετε και τα λοιπά. Δεν θέλω αυτό που ο Υπουργός βγήκε και δήλωσε, ότι ευχαρίστησε τα ΜΑΤ, ότι τον προστατεύουν. Εμένα προσωπικά και το Διοικητικό μου Συμβούλιο δεν το προστατεύει κανένας, και ζητούμε από τον Υπουργό να αποκαταστήσει τα όσα είπε. Μάλιστα εμείς σήμερα ως Σωματείο Εργαζομένων, υπάρχει ένα δημοσίευμα στα Νέα με άρθρο που έχει γράψει ο Στέφανος Κασιμάτης, ο οποίος δηλώνει ψευδώς και συκοφαντικά ότι εγώ προσωπικά δήλωσα ότι να ρίξουμε μια σφαίρα στον Άδωνη, το οποίο δεν ισχύει. Να διευκρινίσουμε λίγο πάνω σε αυτό, γιατί πολλά υπόθηκαν. Τελικά τι έγινε με αυτές τις επίμαχες αναρτήσεις, τις οποίες ουσιαστικά και επικαλέστηκε ο Υπουργός και ακύρωσε την προγραμματισμένη για την περασμένη Πέμπτη επίσκεψή του στο νοσοκομείο, σε συνδυασμό με τα επεισόδια, αλλά βασικά εκεί που έδωσε έμφαση ο κύριος Γεωργιάδης ήταν στις αναρτήσεις και στα μηνύματα. Τι έγινε τελικά? Καταρχήν να δηλώσουμε ότι εμείς δεν είμαστε επαγγελματίες Twitter, ούτε έχουμε επιτελείο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να διαχειρίζονται τα προφίλ μας. Τα διαχειριζόμαστε εμείς μόνοι μας. Του σωματείου μιλάμε. Ναι. Υπήρχε στο προσωπικό μου προφίλ, το οποίο δεν είδα, είχε μια ανάρτηση κάποιον που δεν το γνωρίζω κιόλας, που επικαλέστηκε δεν το θυμάμαι και άρα στην προσωπική σας σελίδα, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στο Facebook, ήταν κάποια σχόλια? Ναι, είχε ένα σχόλιο. Ναι.
το οποίο έκανε μια αναφορά, ρίξ του μια 9. Δεν το είχα υπόψη. Μάλιστα μέχρι και ένα σημείο έφυγε να δηλώσει ότι δεν υπάρχουν τέτοιες αγνωτήσεις στο προφίλ μου. Συνάδελφος με ενημέρωσε ότι κάνεις λάθος, και μπήκα όντως, με το που το πήρα, με το που το αντιλήφθηκα, το διέγραψα από το προφίλ μου, το καταδικάζουμε, είναι απαράδεκτο σχόλιο. Σαφώς δεν το υιοθετούμε. Γνωρίζετε πολύ καλά, γιατί εδώ από το δικό σας σταθμό λίγες μέρες πριν είχαμε κάνει κάλεσμα για τη συμμετοχή στο συλλαλητήριο που καλούσαμε σε ειρηνική διαδήλωση, χωρίς να γίνουν πολλά ευτράπελα. Εδώ τα δηλώσαμε, και θα μπορούσε ο Υπουργός να δει. Μαζί κάναμε τη δήλωση. Μαζί την κάναμε. Θα μπορούσε ο Υπουργός να δει τη συγκεκριμένη δήλωση. Εγώ επικαλέστηκα το σταθμό σας, ότι έχω κάνει αυτή τη δήλωση και έχει παίξει στην κοινωνία και είναι η επίσημη δήλωση του Προέδρου και δεν έχει καμιά σχέση με τα σχόλια που αναφέρονται. Παρ' όλα αυτά, ο Υπουργός μας στοχοποίησε, δημιούργησε πρόβλημα. Εμείς αυτή τη στιγμή, σας λέω, έχουμε αποστείλει, θα αποφασίσουμε τώρα να αποστείλουμε εξώδικο στην εφημερίδα Τα Νέα και προσωπικά στον δημοσιογράφο που έκανε στο πρόσωπό μου, γιατί αυτά είναι επικίνδυνα και οδηγούν, είναι ένα σχέδιο κατά τη δική μας γνώμη. Εκεί αρχικά ο Υπουργός μας αποκαλούσε συμμορία, μας αποκάλεσε αχαήρευτους, τώρα μας αποκαλεί και τρομοκράτες, και ξέρετε τι επιπτώσεις μπορεί να έχει με το νέο πειθαρχικό δίκαιο αυτό εδώ. Το έχουμε συζητήσει και αυτά από την εκπομπή σας. Είναι επικίνδυνα αυτά που δηλώνει ο Υπουργός για εργαζόμενους που διαμαρτύρονται. Ειρηνικά διαμαρτυρόμασταν. Εμείς ήμασταν δέχτες επίθεσης των αστυνομικών δυνάμων και όχι το αντίθετο. Μπορείτε να δείτε και από τα πλάνα ότι εγώ ακόμα έχω σταυρωμένα τα χέρια μου προσπαθώντας να συναντήσω τον Υπουργό. Υπό αυτήν την έννοια. Ο Υπουργός είπε ότι κάποιος έσκησε το πουκάμισο του αστυνομικού διευθυντή. Δεν το γνωρίζω, ούτε έχει πέσει στην αντίληψή μου. Να σας πω. Ναι. Ναι. Παρακολουθήσατε τις δηλώσεις του Υπουργού, έτσι? Τις παρακολούθησα, δεν έχει πέσει στην αντίληψή μου κάτι τέτοιο. Ούτε μπορώ να πω ότι έχει γίνει, ούτε να το διαψεύσω. Νομίζω ότι προκλήθηκε μια ένταση εκείνη τη στιγμή. Σαφώς όταν γίνεται μια ένταση, ακούγεται και από το βίντεο, και κάποιοι μπορεί να είπαν και μια κουβέντα παραπάνω. Σας λέω, δεν ήταν η πρόθεσή μας αυτή. Να δείτε τη στάση προσωπικά τη δική μου και του Διοικητικού Συμβουλίου. Ήταν μόνο στην πρόθεση να συναντήσουμε οι εργαζόμενοι και οι φορείς που βρίσκονταν στη διαμαρτυρία. Να ξέρετε ότι ο Υπουργός σε όποια συγκέντρωση έχει πάει, από την Αλεξανδρούπολη μέχρι και την Κρήτη, έχει συναντήσει όλους τους εργαζόμενους. Σε καμιά συγκέντρωση δεν απαγορεύτηκε στην είσοδο να μπουν οι διαδηλωτές. Και όντως ο Υπουργός συναντούσε τους πάντες. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε το λόγο. Μάλλον εμάς κάτι έχει στο νου μας, αλλά τέλος πάντων πρέπει να σας απαντήσω ο Υπουργός. Πάντως είπε ότι είδε αυτές τις αναρτήσεις με τα απειλητικά μηνύματα και εκεί πέρα περισσότερο. Αυτό ισχυρίστηκε. Τώρα να σας πω κάτι. Ένας νοήμων άνθρωπος μπορεί να αντιληφθεί ότι εμείς είχαμε πρόθεση να πυροβολήσουμε τον Υπουργό? Δηλαδή, αυτό είναι για ανέκδοτο. Δηλαδή θα πυροβολούσαμε τον Υπουργό? Τι είμαστε, τρομοκράτες? Υπήρχαν είχαμε όπλα και αυτά που είπε ο Υπουργός? Είχαν κάποιοι και τέτοια? Δεν σας άκουσα. Υπήρχαν αυγά? Κάποιοι είχαν σκοπό να τον υποδεχτούν με αυγά? Κοιτάξτε, ούτε. Και αυτό το ανέφερε, κοιτάξτε, δεν μπορώ να γνωρίζω αν υπήρχαν αυγά ή ντομάτες κτλ. Η πρόθεση των διαδηλωτών και η κουβέντα που έγινε πριν τη συγκέντρωση, δεν ξέρω αν υπάρχουν πλάνα, εγώ από το ηχείο του Σωματείου μιλάμε για ειρηνική διαδήλωση. Προσπαθούσαμε με τους εργαζόμενους, με αυτούς που ήμασταν παρόν, αυτοί που διοργανώναμε την κινητοποίηση, να διασφαλίσουμε κιόλας, εάν βλέπαμε κάποιον να κάνει κάποιο παρατράγωδο, να διασφαλίσουμε ότι δεν θα επιτραπούν τέτοια φαινόμενα. Αυτό το συζητήσαμε όλοι οι εργαζόμενοι και όλοι οι φορείς που διοργανώναμε την κινητοποίηση. Τώρα δύο τελευταία ερωτήματα, κύριε Παπαδόπουλε. Ένα σχόλιο για τις χθεσινές τοποθετήσεις, απαντήσεις τόσο στην πρωτολογία όσο και στη δευτερολογία του κυρίου Γεωργιάδη στη Βουλή, στο πλαίσιο συζήτησης επίκαιρης ερώτησης του Δραμηνού Βουλευτή του κυρίου Νικολαίδη, και πώς βλέπετε την επόμενη επίσκεψη του Υπουργού? Ναι, κοιτάξτε, επί της ουσίας δεν απάντησε κάτι ο Υπουργός. Επικαλέστηκε κάποια δημοσιεύματα δικά μας, κάποιες αναρτήσεις δικές μας, δηλαδή
Προχώρησε και σε διάφορους χαρακτηρισμούς. Κυρίως τις ανακοινώσεις του Σωματείου Εργαζομένων. Ξέρετε πάλι και από το σταθμό σας ότι ήμασταν οι πρώτοι μετά τη συνάντηση του Υπουργού, και αυτό αποδεικνύει και τη στάση. Κύριε Παπαδόπουλε, συγκεκριμένη ερώτηση. Πώς απαντάτε στις χθεσινές? Μας είπατε πριν. Γιατί ήδη μιλάμε αρκετή ώρα. Σας απαντώ σε αυτό ότι εμείς από την πρώτη στιγμή ήμασταν στο διάλογο να λύσουμε τα προβλήματα του νοσοκομείου. Δεν βρήκαμε λύσεις 6 μήνες τώρα, και από την επίκαιρη ερώτηση που έχει από τον Υπουργό Υγείας φαίνεται ότι λέει θα αναπροκηρύξει τις θέσεις. Τους χαρακτηρισμούς, για τρίτη φορά σας ρωτάω κύριε Παπαδόπουλε, τους χθεσινούς χαρακτηρισμούς του Υπουργού από το βήμα της Βουλής, θέλετε να απαντήσετε ή τους αποδεχόσαστε? Αυτό το απλό ερώτημα. Βεβαίως, καταδικάζουμε τους χαρακτηρισμούς. Σας είπα από την αρχή, από τις πρώτες μας δηλώσεις, ότι μέσα από εκεί μας αποκάλεσε τραμπούκους, σε μια άλλη ανάρτησή του αχαήρευτους κτλ. Εμείς αντιστρέφουμε τους χαρακτηρισμούς, ότι είναι ακριβώς το αντίθετο. Ποιος είναι τραμπούκος? Εμείς δεχτήκαμε τη βία από τις αστυνομικές δυνάμεις. Όσον αφορά τους αχαήρευτους που μας αναφέρει, ο συγκεκριμένος υπουργός, αφού θεωρεί τον εαυτό τον προκομμένο και εμείς είμαστε οι αχαήρευτοι, ως προκομμένος έπρεπε να έχει λύσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το νοσοκομείο, να έχει βρει γιατρούς, να έχει στελεχώσει το νοσοκομείο, αυτός έτσι κάνει ένας προκομμένος και νοικοκύρης, να έχει λύσει όλα τα προβλήματα του νοσοκομείου, και εμείς του λέμε ότι, ως αχαήρευτοι με το χαρακτηρισμό, ότι του έχουμε δώσει λύσεις για να λύσει τα προβλήματα ως αχαήρευτοι, τις οποίες δεν υιοθετεί. Μία τελευταία ερώτηση, μία σύντομη απάντηση σας παρακαλώ κύριε Παπαδόπουλε. Εσείς ως Σωματείο Εργαζομένων θα στείλετε σχετική επίσημη πρόσκληση στον Υπουργό που να του ζητάτε να έρθει και να του διασφαλίζετε, να του εγγυάσετε την ασφάλειά του σε επόμενη προγραμματισμένη επίσκεψη, όπως έχει τονίσει επανειλημμένος και επανέλαβε και χθες? Όχι, πρόσκληση δεν πρόκειται να στείλουμε. Μάλιστα, εμείς ζητάμε να μας ζητήσει και συγγνώμη για τους χαρακτηρισμούς. Σαφώς, και από την επικοινωνία που είχαμε με την διοίκηση του νοσοκομείου, είπαμε ότι θα είμαστε στη συνάντηση. Βέβαια, όταν το απαντήσαμε αυτό στον Υπουργό, δεν είχαμε υπόψη την απάντηση που έδωσε στη Βουλή και μας έσουρε ότι μας έσουρε. Σήμερα εμείς στις 3 η ώρα θα συνεδριάσει το Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου Εργαζομένων. Θα αποφασίσουμε τις περαιτέρω κινήσεις. Η μέχρι τώρα πάντως απόφαση που υπάρχει από το Διοικητικό Συμβούλιο που εκπροσωπώ είναι ότι εμείς θα βρισκόμαστε στο προάβλιο του νοσοκομείου να συναντήσουμε τον Υπουργό, να του δώσουμε μια επιστολή με τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι εργαζόμενοι στο νοσοκομείο της Ράμας, και ενδεχομένως θα το κρίνουμε και σήμερα, θα δούμε αν θα είμαστε και στη συνάντηση ή όχι.